Ύπνο χρειάζομαι. Δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι. Αχα. Είναι η γη μας όμορφη, μα οι άνθρωποι τυφλοί. Το μόνο που κοιτάνε είναι τα πλούτη και γι' αυτά ρε χαραμίζουν τη ζωή. Λανθασμένες νοοτροπίες, η μεγάλη απειλή. Γιατί να μην μπορούν να ζήσουν ενωμένοι όλοι οι λαοί. Αλληλεγγύη πάνω απ' όλα και ό,τι άλλο ας καεί. Στα λεφτά μπουρλό το πρώτα και ύστερα στη Βουλή. Αυτά μας κυβερνάνε κι ας μας λένε πως δεν ισχύει. Μα ισχύει, να τα αλλάξω αυτό παλεύω από όταν ήμουν παιδί μικρό. Τα βράδια δεν μπορώ να κοιμηθώ. Και το χειρότερο πως ένα κόσμο διαφορετικό δεν μπορώ να ονειρευτώ. Αναγκάζομαι με σκέψεις μέχρι αργά να ξαγρυπνώ. Κάποια μέρα θα βρω έναν τρόπο για να κάνω το όνειρό μου αληθινό. Και μέχρι τότε θα αγωνίζομαι στο μέγιστο βαθμό για να έρθει το καλό και να διώξει το κακό. Το μαύρο σπρο να κάνω μια ζωή θα προσπαθώ, ναι. Ψάχνω να βρω την αυτό που χαλάει τον κόσμο που αγαπώ. Ύπνο χρειάζομαι, ύπνο όμως δεν μπορώ να βρω. Εφιαλτικές νύχτες και το δωμάτιο γεμάτο μέχρι πάνω με καπνό. Το μυαλό μεθοδικό, μάλιστα δεν βρίσκει καθώς το πρόβλημα δεν είναι απλό. Αφορά εμέ και σε αυτό είναι το σίγουρο. Μα στην άγνοια εσύ και λύση εγώ πρέπει να βρω. Πολύ δύσκολο όμως καθώς μονάχος προσπαθώ. Χωρίς σύνορα ο κόσμος σίγουρα θα είναι αλλιώς. Χωρίς αφεντικά να κυβερνάει ο λαός. Η παιδεία να φτιάξει στόχος μου πρωταρχικός. Εξουσία να μην έχει ούτε ο πρωθυπουργός. Ή καλύτερα να μην υπάρχει ούτε ζωγραφιστός. Μα το ξέρω δυστυχώς πως ο κόσμος αλλιώς είναι ουτοπικός.